Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα challenge. Θα τρώμε αυτά εδώ τα πράγματα, ξέρω εγώ, τέλος πάντων. Ό,τι βρούμε εδώ. Από αυτά. Δηλαδή πρέπει να βάλουμε την κάμερα. Θα τα βάζουμε σε αυτές τις κούπες. Θα κόβουμε με το μαχαίρι. Και μετά ο άλλος με κλειστά τα μάτια θα πρέπει να το πιει. Εντάξει Διονύση? Ναι. Και με αυτή την μαντήλα, με το μαντήλα, θα δένουμε τα μάτια μας. Ωραία. Ποιος είναι πρώτος? Εγώ. Έλα. Θα γυρνάμε και θα λέμε θέλω να βάλω αυτό. Λοιπόν. Θέλω να βάλω αυτό. Γαματό. Αυτό. Γαματό. 3 συστατικά μπορούμε. Και αυτό. Ναι! Νερό θα βάλεις. Εντάξει, το νερό μπαίνει την πάντα. Το νερό μπαίνει. Ωραία, δηλαδή θα βάλω grapefruit, θα βάλω νερό, φράουλες και κουάκερ. Όχ! Όχ, τι πράγμα. Όχ. Εγώ θα τα πιω. Λοιπόν, Θα τα φάω, θα τα πιω. Θα κάνω. πόσες φράουλες θα βάλω? 5. Αν την πλάκα κάνω. 4. Μία ρε μεγάλη. 4. Φέρε και το πράγμα. Καλά, φέρε 2. Ένα λεπτό. Λοιπόν, Να κόψουμε τα χέρια μας. Την έπλυνες ρε! Γεια. Να πάμε. λοιπόν, Πάμε και τούτο. μέσα η φράουλα. Κάτσε ρε να πάρω άλλη μία. Ξέρεις να καθαρίσεις grapefruit, εγώ δεν ξέρω. Ούτε κι εγώ. Άντε Λοιπόν. βλάκα. Κόψε. Και γιατί την έβαλες έτσι μέσα, έξυπνε μου. Εδώ Εγώ στο να την ματιά. κόψω. Φέρε ένα. Δεν έχω τέτοιο που λες. Λοιπόν, στείλουμε το grapefruit. στίβουμε. Έχουμε Πάει μαχαίρι, αυτό. θα κάνουμε φωνικό. Α! Πάει. Στίβουμε. Και γαμάμε Φέρε να το στύψω. και χέζουμε Φέρε. και κρατάμε και βρίζουμε. Λοιπόν, εγώ τώρα πρέπει να πιω. Θα σας δείξουμε μετά. Εγώ θα το πιω ρε. Εγώ θα το πιω. Τι λες. Εγώ είμαι. Για μένα διαλέγει. Για μένα διαλέγω. Τι λέει ρε. Για μένα είμαι. Καλά τέλος πάντων. Αλλάξανε. Δεν αλλάξαν, έτσι ήταν. Καλά τέλος πάντων. Πετάμε τα κουκούτσια. Οι κουκούτσες. Κουκούτσι. Μιλάμε στην gift. Τι κα... Πάει να σπάσει. Τώρα έσπασε. Μινιμάκο. Δεν πειράζει. Τώρα πάντων αυτό δεν τελείωσε. Ω, πολύ χυμός. Κουάκερ. Και τώρα πρέπει να βάλουμε λίγο κουάκι. Να δω που είναι ο χυμός. Βάλουμε λίγο νερό πρώτα. Κάτσε. Φτάνει. Θα πρέπει να το πιείς όλο αυτό τώρα. Λοιπόν, άμα το δείτε αυτό, Είναι σκατά, δείτε. λοιπόν, Δείτε δείτε φάση. φάση. Σκατά. Τι πρέπει να πιω. Περιμένετε. Βλέπετε. Σκατά. Τούτο εδώ το πράγμα πρέπει να πιω εγώ. Θα κάναμε σκατά τώρα. Να τα φτιάξουμε τώρα τα φρούτα πάλι. Το λιπώνε. Ο γεπόνιε. Το λιπώνε της κοινωνία. Πάρει κατά. Θα βάλω και λίγο ζάχαρη γιατί θα είναι πάνω από το grape. Δεν είναι ζάχαρη. Αλλά τι Αλάτι. είναι. Να. Γιονισάκι. Το αλατάκι στο πράγμα μας, στο χυμό μας, δεν πρέπει να λείψει. Δεν είναι χυμός ποτό. Ποτό. Που θα μεθύσω. Τα σφινάκια. Λοιπόν, φέρε κάτι να ξεράσω μέσα. Λοιπόν, να ξεράσει τα πολύ σήμερα. Περιμένετε. Φέρε ένα μπολ. Το μπουκάλι σου κάνει. Μαλάκα, άστο. Άστο. Λοιπόν, θα το βγάζω εκεί πέρα που θα το πίνει στο νεροχύτη. Και Λοιπόν. πάμε. Πάμε Διονυσάκι μου. 1, 2, 3. Γεια! Κοίτα
γιατί πρέπει να πιω. Σκάτα. Ωραίο το challenge. Βρε,